Συγγνώμη, αλλά πού βρίσκομαι? Τι είναι όλα αυτά? Sorry. Φιλέ. Οπα. Πού βρίσκομαι? Βρίσκεσαι στον Ηθήρια. Στον Εθέρια? Μα... ήμουν στον κόσμο μου. Στον παντοτινό μου κόσμο. Οκ, άρα κάτι πρέπει να κάνουμε. Τι είναι όλα αυτά εδώ? Γεια. Silk Touch, Other Books, Mending. Το μεταξύ, τι είναι αυτό εδώ? Τεράστιο Shulker Box. Κάποιο μαγαζί πρέπει να είναι. Άρα εδώ πέρα δεν είμαι μόνος μου, γιατί φαίνεται σαν απικία. Άρα πρέπει να έχει και άλλα άτομα. Τι είναι εκεί πάνω? Club. Οκ. Τι είναι όλα αυτά? Ενδιαφέρον. Είναι μεγάλος αυτός ο κόσμος εδώ πέρα και σίγουρα δεν έχω χτίσει κάτι εγώ. Τι είναι αυτό? Και αυτό εδώ πέρα, πίσω από τα δέντρα. Πρέπει σιγά σιγά να τα ανακαλύψω. Πρώτα όμως πρέπει να χτίσω τη βάση μου και κάποια πραγματάκια που πρέπει να ετοιμάσουμε σιγά σιγά για να επιβιώσουμε σε αυτόν τον κόσμο που πρέπει σιγά σιγά να ανακαλύψουμε. Βρέχει πάρα πολύ. Δεν φαίνεται τίποτα. Δεν ξέρω καν που πηγαίνω. Κάνω κύκλους μου φαίνεται. Γιατί είναι τόσο τρομακτικό αυτό που άκουσα. Πού βρίσκομαι? Enter if you want, but please not steal. Bear boy. Πού. Οκ, υπάρχουν κι άλλα άτομα εδώ πέρα. Δανείστηκα της φάρμας σου πατάτας. Οκ, άρα... Οκ, είναι επικίνδυνη αυτή η περιοχή. Υπάρχουν δύο άτομα. Πάμε εδώ. Τι φάση? Οκ, κι άλλο σπίτι. Τι είναι αυτό? Πού βρίσκομαι? Όχι. Μπέρμπο εξοχικό. Πόσα σπίτια έχει? Δεν ξέρω που βρισκόμαι, είναι πάρα πολύ τρομακτικά γιατί αυτό είναι ένα τάφ. Τι είναι αυτό εδώ πέρα? Έχει μια βίλα. Γεια σου σκυλάκι, ποιανού είσαι? Πρέπει να νιώθεις μόνο εδώ πέρα. Σαν εμένα. Πάμε να εξερευνήσουμε κι άλλο. Πού πήγαινε εδώ κάτω? Με τρομάζει αυτός ο κόσμος. Αρχίζω και φοβάμαι εδώ πέρα όσο μένω. Τι κρύβεται πίσω από εδώ?
Τι είναι αυτή η ψήθυρη? Κάτι με κάνει να θέλω να μπω εδώ πέρα. Ποιο σπίτι είναι αυτό? Μα πόσα άτομα έχει εδώ πέρα αυτός ο κόσμος? Διπλό κρεβάτι. Ίσως να κοιμηθώ λίγο εδώ πέρα πρώτα και μετά να δω τι θα κάνω. Η βροχή δεν έχει σταματήσει. Το πόρταλ που μπήκαμε. Πω είναι ακόμα πολύ νοπά εδώ πέρα. Ένα άλογο. Επιτέλους ένας χώρος που ο οποίος μπορώ να το εκμεταλλευτώ και να φτιάξω τη βάση μου. Τι είναι αυτά? Τι λέει? Για τον Νέρβους? Μα ποιος ξέρει ότι είμαι εδώ πέρα? Και τι είναι αυτά? Τι είναι όλα αυτά εδώ πέρα? Και ένα κρεβάτι. Πού βρίσκομαι? Δεν έχω ιδέα που βρίσκομαι.